Και πάμε στην τηλεφωνική μας γραμμή να καλημερίσουμε και να καλωσορίσουμε τον Υφυπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Γιάννη Αμανατίδη. Καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Καλό μεσημέρι, κυρία Μαγκρή. Καλό μεσημέρι και στους ακροατές σας. Τώρα, κύριε Αμανατίδη, τις τελευταίες μέρες έχουμε μία κορύφωση των προκλήσεων τόσο από την Τουρκία όσο και από την Αλβανία. Θέλω να ξεκινήσουμε καταρχήν από το θέμα της Τουρκίας και της Αγίας Σοφιάς. Ήταν η δεύτερη μέρα χτες που διαβάστηκε το Κοράνι, συνεχίζουν κανονικά και θα το κάνουν για άλλες 28 μέρες. Θέλω να μου πείτε τι περιθώρια αντιδράσεων έχουμε σε αυτό. Μία αντίδραση ήταν η ανακοίνωση, η οποία ήταν κατηγορηματική του Υπουργείου Εξωτερικών. Η δεύτερη κίνηση η οποία γίνεται από τον Υπουργό Εξωτερικών είναι η αποστολή επιστολής στη Γενική Γραμματέα της UNESCO, την κυρία Μπόκοβα, και αναμένουμε τις αντιδράσεις της ίδιας της Επιτροπής UNESCO. Εδώ να σας δώσω και μια είδηση. Σήμερα γινόταν μια σύσκεψη της Επιτροπής Μετανάστευσης της Ελληνικής Εθνικής Επιτροπής για την UNESCO, με την παρουσία ενός στελέχους της ίδιας της UNESCO, της κυρίας Κέρστιν Χόλστ, και με αφορμή τη συνεδρίαση αυτή για το προσφυγικό και την βοήθεια την οποία μπορεί να δώσει η UNESCO στην Ελλάδα, έθεσα και το ζήτημα αυτό, έτσι ώστε περιμένουμε και την απάντηση από την ίδια την κυρία Μπόκοβα. Νομίζω ότι δεν μπορεί αυτή η ανάγνωση του Κορανίου είναι μια έμεση μετατροπή του σε Ισλαμικό τέμενος. Νομίζω ότι παραβιάζει όντως τις αρχές του σύγχρονου ευρωπαϊκού δικαίου και νομίζω ότι πρέπει να σταματήσει. Τώρα, συμφωνώ σε αυτό το οποίο λέτε. Ξέρετε γιατί, κυρία Μακρύ, με συγχωρείτε που σας διακόπτω. Ξέρετε γιατί η γιορτή του Ραμαζανιού είναι μια ειρηνική πράξη βαθιάς προσωπικής λατρείας. Δεν νομίζω ότι πρέπει να, αν θέλετε, δεν ταιριάζει με τέτοιες ενέργειες αυτή τη στιγμή. Και σε μια περίοδο την οποία θα πρέπει οι αντιπαλότητες ή οτιδήποτε θα πρέπει να είναι σε χαμηλό επίπεδο, γιατί ακριβώς είναι απολύτως σαφές, κύριε Υπουργέ, ότι αυτό το κάνει τώρα ο Ερντογάν για το εσωτερικό του, έτσι, και πάντα την προκλητικότητα την βγάζει σε βάρος μας. Όμως από την άλλη, με δηλώσεις τώρα και δικές μας, όπως του κυρίου Ξηδάκη, ότι δεν είναι και τραγικό να διαβάζετε το Κοράνι μέσα στην Αγία Σοφιά, τι μήνυμα στέλνουμε κι εμείς? Κοιτάξτε, οι δηλώσεις του κ. Ξηδάκη γίνανε το πρωί την προηγούμενη μέρα και ίσως μπορεί να μην είχε όλα τα δεδομένα μπροστά του. Καλά, δεν αλλάζει το περιεχόμενο, δεν έγινε κάτι διαφορετικό. Ήταν πριν να βγει η ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών, αυτό να το ξέρετε. Σε καμία περίπτωση δεν θεωρώ, όμως είναι η απόφαση και του Υπουργείου Εξωτερικών και πιστεύω και του ιδίου. Είναι ότι αυτό είναι ανεπίτρεπτο και η Αγία Σοφιά είναι μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς, παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς, και τέτοιες ενέργειες μας βρίσκουν κάθετα αντίθετες. Μετέβαλε άποψη ο Υπουργός, δηλαδή? Δεν το ξέρω. Το πρωί είπε ότι δεν είναι τραγικό και τώρα είναι κάθετα αντίθετος. Αυτό θα ρωτήσετε τον ίδιο. Μην με βάζετε σε αυτό το... Μην με βάζετε σε αυτό εδώ. Θα ρωτήσετε τον ίδιο. Είναι ένα κυβερνητικό στέλεχος, ένα στέλεχος του Υπουργείου σας και κάνει μια δήλωση σε εντελώς διαφορετικό κλίμα από ό,τι μου λέτε εσείς τώρα. Γι' αυτό σας βάζω. Κοιτάξτε, για το τι πιστεύει ο ίδιος σε αυτά θα μιλήσετε με τον ίδιο. Θεωρώ, σας λέω την άποψη του Υπουργείου Εξωτερικών και σας λέω και τη δική μου προσωπική άποψη, η οποία θεωρώ ότι όντως η ανάγνωση του Κορανίου είναι μια έμεση μετατροπή και ότι παραβιάζει αρχές του σύγχρονου ευρωπαϊκού δικαίου. Και νομίζω ότι ένα κράτος που θέλει να ανοίξει την ευρωπαϊκή οικογένεια οφείλει να σέβεται τον κανόνα της θρησκευτικής ελευθερίας, να είναι εγγυητής των ελευθεριών, των δικαιωμάτων, αλλά και της ιστορικής πραγματικότητας. Έτσι όπως έχει οριστεί και η Αγία Σοφία σαν μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς. Από πλευράς Τουρκίας, στο τελευταίο χρονικό διάστημα, έχουμε πολλές διαφορετικές εκφάνσεις που συνιστούν όμως, έχουν ένα κοινό παρονομαστή, την πρόκληση. Δηλαδή, έχουμε και τα αεροσκάφη τους, έχουμε τώρα και την Αγία Σοφία, έχουμε και τις δηλώσεις του Ερντογάν που απειλεί κάθε 3 και λίγο ότι δεν θα ισχύει η συμφωνία για το προσφυγικό. Τι γίνεται εκεί, κυρία Αμανατίδη? Οι ενέργειες όλες από την μεριά της Ελλάδος είναι έτσι ώστε να τηρηθούν όλες τις συμφωνίες, ειδικά για το προσφυγικό, όπως τη συμφωνία ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Τουρκία. Και όλες οι κινήσεις διπλωματικές είναι σε αυτό το επίπεδο. Ειδικά για αυτό το γεγονός, πιο κατηγορηματική, δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να είναι αλλιώς η ανακοίνωση. Νομίζω είμαστε κατηγορηματικοί για αυτό που έχει γίνει. Όπως κατηγορηματικός ήταν και ο Υπουργός Εξωτερικών, που πήγε στην Αλβανία και είπε ότι είναι ανύπαρκτο το θέμα του Τζάμιδων, και βέβαια μπήκε ένας οδικός χάρτης με κινήσεις οι οποίες πρέπει να γίνουν και πρέπει να γίνουν σεβαστές και από την ίδια την Αλβανία, προκειμένου να συνεχιστεί, εάν θέλει, την ευρωπαϊκή της πορεία.
Τώρα, αυτό που λέτε ότι πήγε ο Υπουργός Εξωτερικών τελικά στην Αλβανία, παρά το ότι οι προκλήσεις άρχισαν λίγα 24 ώρα πριν πάει, που ήταν γνωστό το ταξίδι του. Έκανε καλά που πήγε ο κ. Κοντζιάς, γιατί ακούω δύο απόψεις. Από τη μία ότι ναι, έπρεπε να πάει, από την άλλη όμως ότι έπρεπε την ίδια στιγμή να ακυρώσει αυτή τη μετάβαση. Μετά από αυτή την πρόκληση. Δεν κάναμε πίσω σε καμία θέση μας. Η συμφωνία για τον οδικό χάρτη των καλών σχέσεων, των οποίων πρέπει να είναι ανάμεσα στις δύο χώρες, είναι σημαντική. Και δεν κάναμε πίσω από καμία θέση μας. Και θέσαμε, και ο ίδιος ο Υπουργός είπε το ζήτημα είναι ανύπαρκτο μέσα στην ίδια την Αλβανία. Ναι, αλλά η συμφωνία για τον οδικό χάρτη των καλών σχέσεων προϋποθέτει ότι αυτή η καλή πρόθεση είναι και από τις δύο πλευρές. Από την αλβανική πλευρά δεν βλέπουμε καμία καλή πρόθεση. Προφανώς και αυτό πρέπει να αποδειχθεί. Έχετε δίκιο και προφανώς πρέπει να αποδειχθεί, βεβαίως. Βλέπετε εσείς, γιατί τώρα ξαφνικά μαζεύονται πολλά από πολλές και διαφορετικές κατευθύνσεις. Και από την Τουρκία και από την Αλβανία. Είχαμε και τα Σκόπια το προηγούμενο χρονικό διάστημα λόγω του προσφυγικού. Βλέπετε κάτι εσείς, δηλαδή εννοώ έναν υπόγεια ρεύματα μεταξύ τους, είναι ανεξάρτητα αυτά? Και γιατί ξαφνικά τώρα όλα μαζί? Είμαστε εμείς σε πιο μειονεκτική θέση, ας πούμε? Και οι γείτονές μας ξαφνικά προβάλλουν αξιώσεις. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή η θέση της Ελλάδος στην περιοχή είναι παράγοντας σταθερότητας. Είναι περισσότερο σταθερός από οποτεδήποτε άλλοτε. Και για την συγκεκριμένη, και εξαιτίας της συγκεκριμένης πολιτικής που έχουμε εφαρμόσει με συμφωνίες τριμερείς, οι οποίες γίναν στο επίπεδο της Ανατολής, όσο και στο επίπεδο των διεθνών οργανισμών. Νομίζω ότι η χώρα μας είναι πολύ σταθερή σύμφωνα με την πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική την οποία κάνει. Γι' αυτό και βλέπετε τα ζητήματα όλα μπαίνουν από την ίδια μας τη χώρα και εξαρτώνται οι πορείες πολλών πραγμάτων από τις γειτονικές χώρες με βάση τη στάση την οποία θα κρατήσει η χώρα μας. Ίσως γι' αυτό το ζητάνε και όλα, ίσως γι' αυτό κάνουν τις κινήσεις τους και οι άλλοι. Συνήθως πάντως συμβαίνει το αντίθετο. Όταν μια χώρα είναι πάρα πολύ ισχυρή, κανείς δεν πάει να τα βάλει μαζί της. Όταν τη βρίσκουν πιο αδύναμη, πάνε και γύρουν αξιώσεις. Ωστόσο, η θέση την οποία έχει η χώρα μας στους διεθνείς και ευρωπαϊκούς οργανισμούς, αλλά και τους περιφερειακούς οργανισμούς, αν θέλετε, της νοτιοανατολικής Ευρώπης, είναι συγκεκριμένη και ισχυρή. Συμμετέχουμε σε όλα και εξαρτώνται από τη χώρα μας, από την απόφαση και την πολιτική την οποία ασκούμε, πολλά πράγματα από τους γύρω. Και νομίζω όμως ότι οι σχέσεις καλής γειτονίας, οι σχέσεις της αμοιβαίας εμπιστοσύνης οικοδομούνται μέρα με τη μέρα και, αν θέλετε, η υλοποίηση των συμφωνηθέντων. Τώρα, κύριε Μανατίδη, για να πάμε λίγο στο θέμα της οικονομίας, τι μαρτύριο τώρα είναι αυτό με τη δόση? Έχουμε ξεκινήσει να την παίρνουμε εδώ και ένα μήνα τη δόση. Ψηφίζεται, ξαναψηφίζεται, ξαναψηφίζεται και ακόμα δόση δεν βλέπουμε. Λένε όλο και υπάρχουν και 3 προαπαιτούμενα ακόμα και 4 προαπαιτούμενα ακόμα. Νομίζω ότι έχει τελειώσει το ζήτημα. Την Πέμπτη είναι το τελευταίο, δηλαδή δεν υπάρχει κάτι διαφορετικό. Είναι ίσως και σήμερα κλείσουν τα τελευταία προαπαιτούμενα, τα 2-3 τελευταία προαπαιτούμενα. Ωστόσο, πραγματικά γυρίζουμε σελίδα. Δείτε αυτό που γίνεται, κυρία Κάτια Μαγκρή, αυτή τη στιγμή στη Βουλή συζητιέται ο αναπτυξιακός νόμος. Ένας αναπτυξιακός νόμος που με άξονες του την προτεραιότητα στην παραγωγή αγαθών και υπηρεσιών ή την έμφαση στην καινοτομία, όπως και ότι θα δίνονται τα χρήματα στη μικρομεσαία και νέα επιχειρηματικότητα και όχι σε 5-10 αν θέλετε ομίλους. Γι' αυτό και υπάρχουν όρια που βάζει ο νόμος. Είναι σημαντικά. Νομίζω ότι βαδίζουμε πλέον στον οδικό χάρτη της ανάπτυξης και η προσπάθειά μας είναι αυτό να γίνει με κοινωνική δικαιοσύνη και με άμβληση όλων των δυσάρεστων συνεπειών στα οποία έχουν υποφέρει τα στρώματα της ελληνικής κοινωνίας, τα πιο αδύναμα στρώματα της ελληνικής κοινωνίας. Η ψήφιση του αναπτυξιακού νόμου είναι ένα εργαλείο, συμφωνώ απολύτως. Αλλά επειδή είχαμε και στο παρελθόν αναπτυξιακούς νόμους, αλλά δεν είχαμε ανάπτυξη, το θέμα είναι και το επόμενο βήμα. Γιατί δεν είχαμε ανάπτυξη? Γιατί δεν είχαμε? Να πούμε γιατί δεν είχαμε. Γιατί υπήρχε μια χαοτική κατάσταση και η οποία έδινε σε ορισμένους συγκεκριμένους τα έργα τα οποία γίνανε. Και πρέπει εμείς τώρα και με επιτυχία νομίζω ότι δίνουμε τη μάχη αυτή έτσι ώστε να καλύψουμε και τις προηγούμενες εκκρεμότητες για 6.000 περίπου επιχειρησιακά σχέδια τα οποία δεν έχουν ολοκληρωθεί. Και τη δίνουμε τη μάχη με επιτυχία, πιστέψτε με, κύριε Μαγκρή. Να σας ρωτήσω κάτι. Το γεγονός ότι τώρα κλείνει η πρώτη αξιολόγηση, η οποία βεβαίως έπρεπε να κλείσει πέρσι τον Οκτώβριο. Η δεύτερη αξιολόγηση. Έπρεπε να έχει κλείσει. Αλλά και η δεύτερη αξιολόγηση έπρεπε να κλείσει τον Απρίλιο. Η δεύτερη αξιολόγηση λοιπόν τώρα πάει για το Σεπτέμβριο. Το γεγονός ότι έρχονται εργασιακά και μία νέα τέτοια καταιγίδα σε αυτές τις εργασιακές σχέσεις, θεωρείτε ότι μπορεί να μας καθυστερήσει πάλι, δηλαδή η βεβαιότητα να συνεχίσει να υπάρχει από πάνω μας? Κυρία Μακρύ, νομίζω όχι. Και η εκτίμησή μου βασίζεται στο εξής. Καταρχήν, πρώτον, όποια καθυστέρηση έχει γίνει στο θέμα
της πλησίματος της αξιολόγησης δεν οφείλεται στην ελληνική κυβέρνηση. Αυτό έχει αναγνωριστεί όχι μόνο με τις δηλώσεις αλλά και με τις αποφάσεις. Οφείλεται στις διαφορές οι οποίες είχαν μεταξύ τους οι θεσμοί, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, την Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Το πλαίσιο των εργασιακών, αυτό που θέλουμε να κάνουμε, η δέσμευσή μας είναι τι? Να ενισχύσουμε τα εργασιακά δικαιώματα και να προστατεύσουμε τις υφιστάμενες κοινωνικές κατακτήσεις. Το ευρωπαϊκό κεκτημένο της εργασίας θα πρέπει να επανέλθει στη χώρα μας και η μάχη την οποία θα δώσουμε είναι αυτή. Κυρία Μανατίδη, το λέτε πολύ ωραία και το περιγράφετε και μακάρι να συνέβαινε, αλλά όλα αυτά που βλέπουμε περί νέας μείωσης του κατώτατου μισθού, περί ομαδικών απολύσεων, περί συμβάσεων ολίγων ωρών. Εγώ τον κύριο Κατρούγκαλο δεν τον είδα να το διαψεύδει και τόσο στεναρά, ότι μας τα ζητάνε. Το τι θα κάνουμε εμείς βεβαίως είναι άλλο θέμα από εκεί και πέρα, ότι μας τα ζητάνε. Όχι, δεν υπήρχε αυτό, δεν υπάρχει ούτε στη συμφωνία του Ιουλίου, αλλά ούτε έχει τεθεί, καθώς ξέρω από τις αρμόδιες δηλώσεις από τις δηλώσεις των αρμόδιων υπουργών, δεν έχει τεθεί από τους θεσμούς τέτοιο θέμα. Στη Γαλλία γίνεται ένας πανικός με αυτό το θέμα. Στη Γαλλία γίνεται ένας πανικός με αυτό το θέμα. Στην Ιταλία αλλάζουν οι εργασιακές σχέσεις. Θα τη γλιτώσουμε εμείς που είμαστε και σε μνημόνιο, κυρία Μανατίδη? Οι εργασιακές σχέσεις στη χώρα μας θέλουν ενίσχυση, κυρία Μαγκρή, έτσι ώστε να μπορείς να καταπολεμήσεις και την εισφόρο διαφυγή. Η μαύρη και αδήλωτη εργασία πρέπει να τελειώσει αν θέλουμε να έχουμε και ισορρή πόρων στο ασφαλιστικό σύστημα. Η χώρα μας πρέπει να δώσει τη μάχη έτσι ώστε να έχουμε το ευρωπαϊκό κεκτημένο της εργασίας. Οι πολιτικές που εφαρμόστηκαν τα προηγούμενα 5 χρόνια και να σας πω εγώ μόνο την απόφαση του Φεβρουαρίου του 2012 που με πράξη νομοθετικού περιεχομένου περικόπηκε ο βασικός μισθός στον ιδιωτικό τομέα. Ενώ οι συλλογικές διαπραγματεύσεις δεν θα πρέπει να υπάρχουν. Αυτά είναι βασικά στοιχεία του ευρωπαϊκού κεκτημένου, της ίδιας της ιδέας της Ευρώπης. Και σε αυτό πρέπει να επιστρέψουμε. Και πιστέψαμε ότι η μάχη μπορεί να είναι σκληρή, αλλά θα κερδιθεί, γιατί αυτό πρέπει να συμβαίνει και σε όλη την Ευρώπη. Η Ευρώπη δεν μπορεί να στηθεί. Τώρα ξέρετε, επειδή λέγατε ότι η μάχη θα κερδιθεί και στα κόκκινα δάνεια, η μάχη θα κερδιθεί και στο ταμείο, η μάχη θα κερδιθεί και σε όλα αυτά στα οποία τελικά χάθηκε, γι' αυτό είμαστε αρκετά δύσπιστοι και επιφυλακτικοί. Να σας πω, είναι προφανώς δικαίωμα του καθενός να είναι δύσπιστος και εγώ το δέχομαι με καλό τρόπο. Κοιτάξτε όμως, αυτή τη στιγμή ούτε ο ίδιος ο ΣΕΒ, ούτε κανείς ζητάει τέτοιο πράγμα. Η Ευρώπη δεν μπορεί να βασιστεί η ανάπτυξη της Ευρώπης με κοινωνική δικαιοσύνη επάνω στο χαμηλό κόστος. Δεν είναι στο εργατικό κόστος. Δεν είναι αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή είναι δυνατόν να συμπιέσεις για να έχεις ανταγωνιστικότητα, έτσι όπως το λένε γενικά στην Ευρώπη. Ποιο είναι αυτό που μπορείς για να βελτιώσεις την ανταγωνιστικότητά σου? Η επένδυση στην καινοτομία και στις νέες πρακτικές και στην τεχνολογία και στην παιδεία. Εκεί είναι το σημείο που μπορείς να βγεις. Μακάρι, λέω, να το καταφέρετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μπορούμε να κινεζοποιήσουμε την Ευρώπη. Αυτό δεν γίνεται. Και εννοώ κινεζοποίηση σε σχέση με τα χαμηλά μεροκάματα κλπ. Καλό μεσημέρι σας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μακρύ, και εγώ.